Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πριν λίγες μέρες σας έδειξα πώς να φτιάξετε γάλα αμυγδάλου. Σήμερα πάμε να το αξιοποιήσουμε. Θα φτιάξουμε νηστίσιμο ριζόγαλο. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποιήσεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από πού με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Σε μια κατσαρόλα θα βάλω 350 γραμμάρια νερό καυτό, περίπου μια μισή κούπα. Θα βάλω 90 γραμμάρια ρύζι καρολίνα, έτσι το έχω πλύνει καλά. Θα βάλω μία τσιμπιά αλάτι. Θα ανάψω τη φωτιά μου και θα περιμένω να βράσει το ρύζι μου καλά, έτσι. Συγχρόνως θα πιει και την υγρασία που έχω βάλει, 450 γραμμάρια νερό, για να μπορέσουμε να συνεχίσουμε. Ο βρασμός ήδη έχει ξεκινήσει, έτσι. Θα χαμηλώσω λίγο την φωτιά και θα περιμένω μέχρι να σκάσει το ρύζι μου. Εάν δεν μπορείτε να το καταλάβετε με αυτόν τον τρόπο, με ένα κουταλάκι μικρό θα δοκιμάσετε να είναι βρασμένο. Θέλουμε να είναι βρασμένο καλά το ρύζι για να μην το βρίσκουμε όταν θα φτιάξουμε το ριζόγαλο. Εννοείται ότι ίδια ακριβώς συνταγή μπορείτε να το κάνετε και με γάλα κανονικό, έτσι. Μπορείτε και με πρόβιο, μπορείτε και με κατσικίσιο, με ό,τι θέλετε. Εγώ σήμερα σας δείχνω την νηστίσιμη εκδοχή. Ανακατεύω, έχει πιει την υγρασία του και είμαστε έτοιμοι για να προχωρήσουμε. Σε ένα μπολ θα βάλω περίπου μία κούπα γάλα αμυγδάλου. Το υπόλοιπο θα το ρίξω μέσα. Θα ανακατέψω λίγο. Θα βάλω μισή κούπα και λίγο παραπάνω ζάχαρη. Έτσι, αν δεν έχετε ζυγαριά, ρύζι είναι περίπου 8 κουταλιές της σούπας. Στο παγωμένο γάλα θα βάλω 90 γραμμάρια νησεστέ ή cornflour, άνθος καλαμποκιού λέγεται για το εξωτερικό, έτσι θα το βρείτε. Ανακατεύω καλά, θέλω να διαλυθεί. Ωραία, θα το ανακατέψουμε άλλη μία σε λίγο. Θα βάλω 2 βανίλιες, λίγο κουρκουμά προαιρετικά για να του δώσει λίγο χρώμα. Θα ανακατέψω πάρα πολύ καλά να διαλυθεί το νησεστέ μας ή το cornflour, έτσι, και θα το ρίξω και αυτό μέσα. Αρχίζουμε και ανακατεύουμε μέχρι να αρχίσει να πίζει. Εδώ θέλει λίγο προσοχή. Λοιπόν, μόλις αρχίσει να πίζει θα ξανανοίξω για να δείτε την υπόλοιπη διαδικασία. Λοιπόν, βλέπετε ήδη έχει αρχίσει και αχνίζει. Ανακατεύουμε συχνά. Μην μου το αφήσετε και φύγετε. Βλέπετε ο κουρκουμάς έχει δώσει το χρώμα που θέλουμε. Βέβαια είναι προαιρετικός, αν θέλετε να το βάζετε, έτσι. Ξεκίνησε ο βρασμός. Το αφήνουμε για λίγο να σφίξει η κρέμα μας. Μπορείτε να σβήσετε τη φωτιά τώρα, δεν χρειάζεται πλέον. Και για να ρίξουμε τη θερμοκρασία θα βάλω εγώ 50 γραμμάρια μαργαρίνη. Μην με φάτε ζωντανό, εάν θέλετε το βάζετε, αν θέλετε δεν το βάζετε. Έτσι όμως μια γευστική μαργαρίνη θα δώσει άλλη γεύση στο γλυκό μας. Ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει. Η μαργαρίνη είναι φυτικό βούτυρο, έτσι. Κοιτάξτε τι ωραία έχει σφίξει. Περιμένουμε μέχρι να λιώσει η μαργαρίνη. Ωραία. Αφαιρούμε από τη φωτιά. Λοιπόν, εδώ έχω ένα πύλινο. Θα βάλω μέσα την κρέμα μου. Εναλλακτικά μπορείτε να βάλετε σε φορμάκια. Τα αφήνετε να κρυώσει, πασπαλίζετε με κανελίτσα
και σερβίρετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.